χρόνια που έδειχνα αποτελέσματα συνεργατών μας, όλοι μου έλεγαν ότι αυτά δεν γίνονται, αυτά είναι ψέματα, εσύ δεν πρόκειται να τα καταφέρεις ποτέ. Και ξέρεις κάτι, για ένα διάστημα τους πίστεψα. Γιατί ήμουν ένας απλός ντελιβεράς στην επαρχία, ο οποίος δούλευε 15 ώρες την ημέρα, χωρίς επαφές, χωρίς γνωριμίες, χωρίς εμπειρία και χωρίς κάποιον να πιστεύει σε μένα. Πήρα μια απόφαση να δοκιμάσω και να μην τα παρατήσω όταν δεν έβγαινε, όταν ερχόταν το αποτέλεσμα που ήθελα. Επίσης, αποφάσισα να μην ακούσω κανέναν που μου έλεγε να γυρίσω πίσω στην κανονική ζωή. Και σήμερα με βλέπεις στο πρώτο μου bonus ταξίδι να ζω πράγματα που τα έβλεπα μόνο με την οθόνη του κινητού μου και να λαμβάνω bonus που πριν 2 χρόνια μου φαινόταν αδιανόητα. Και δεν στα λέω επειδή είμαι ειδικός ή για να φλεξάρω, απλά ενδεχομένως εκεί που βρίσκεσαι σήμερα εσύ, βρισκόμουν και εγώ στο ξεκίνημά μου. Αμφιβολία και φόβοι. Η μόνη διαφορά ότι εγώ πήρα την απόφαση να το δοκιμάσω. Αν λοιπόν θέλεις να δεις αν μπορείς και εσύ να χτίσεις κάτι παράλληλα με οτιδήποτε άλλο κάνεις, στείλε μου ένα μήνυμα και θα φροντίσω να έρθω σε άμεση επικοινωνία μαζί σου.